Και μετά από πολύ καιρό, για όλο αυτό το εκρηκτικό μείγμα μέσα στην εποχή της πανδημίας, της ενεργειακής κρίσης, του πληθωρισμού και των όσων γίνονται, καλό είναι να ακούσουμε τον καθηγητή χρηματοοικονομικής στο Πάντιο, τον κύριο Μελά. Καλημέρα, κύριε Μελά. Καλημέρα και σε εσάς. Καλημέρα. Νομίζω ότι είστε από τους ελάχιστους που δεν πέφτει από τα σύννεφα, διότι μας προδιαγράφατε προδημήνου όχι μια τόσο αισιόδοξη εικόνα από αυτή που καλλιεργούνταν γενικώς ότι θα πάμε καλά. Εδώ φαίνεται ότι προκύπτουν μια σειρά ζητημάτων και είναι ένα ερώτημα στο τέλος του χρόνου είμαστε πια. Πώς βλέπετε με αυτά τα δεδομένα να οδηγούμαστε στο χειμώνα και στις αρχές του 2022? Το 2021 έχουμε μια ανάκαμψη της οικονομίας με βάση τη θεωρία ή αν θέλετε αυτό που ονομάζουμε λατήριο. Δηλαδή μια οικονομία η οποία ήταν κλειστή το 2020 και έχασε περίπου το 9,5%, θα καταφέρει το 2021 να ανακάμψει περίπου το 7,5%, κάπου εκεί γύρω θα πάει. Τώρα δεν ξέρουμε ακριβώς, θα δούμε πώς θα πάει το τρίτο τρίμηνο. Αυτό είναι ένα στοιχείο αναμενόμενο, θετικό. Βεβαίως, στην αρχή και εγώ προσωπικά πίστευα ότι θα είναι χαμηλότερο, διότι πίστευα ότι η κυβέρνηση θα λάβει πολύ πιο σοβαρά υπόψη της την πανδημία σε σχέση με την οικονομία. Η κυβέρνηση επέλεξε, όπως και όλες οι ευρωπαϊκές κυβερνήσεις, πρέπει να το πω, διότι η κυβέρνηση δεν κάνει τίποτα διαφορετικό από αυτό που γίνεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, επέλεξαν να αφήσουν τις οικονομίες ανοιχτές, τονίζοντας, δηλαδή όχι αδιαφορώντας, αλλά εν πάση περιπτώσει θέτοντας σε δεύτερη μοίρα, σε δεύτερο επίπεδο τις επιπτώσεις της πανδημίας. Άρα έχουμε λοιπόν μια ανάκαμψη αυτής της τάξης. Τώρα αυτή η ανάκαμψη για το 2022 πρέπει να δούμε αν θα μεταμορφωθεί σε μια σταθερή μεγέθυνση του ΑΕΠ, το οποίο θα συμπεριλάβει και στοιχεία ανάπτυξης, δηλαδή εάν θα έχουμε αλλαγές σε αυτό που ονομάζουμε παραγωγική βάση, δηλαδή στον τρόπο που παράγει η ελληνική οικονομία. Το ότι όλες οι προβλέψεις για το 2022 είναι περίπου στο 4-4,4%, δηλαδή πολύ χαμηλότερα από πέρσι, από φέτος, παρότι ελπίζουμε ότι θα χρησιμοποιηθούν και τα 4,5 δισεκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης ως επενδύσεις, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, θα δώσουν ας πούμε περίπου, υπολογίζεται από το Οικονομικό Επιτελείο, ένα 2,5% στο ΑΕΠ αύξηση. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι τα προβλήματα για το 2022 δεν θα είναι τόσο εύκολα, διότι καταρχάς πρέπει να μπουν αυτά τα χρήματα και να επενδυθούν. Το δεύτερον είναι ότι έχουμε προβλήματα που δεν τα αναμέναμε σε αυτό το βαθμό, δηλαδή τη συνέχιση της πανδημίας, έστω με τη μορφή αυτή της όμικρον, που δεν ξέρουμε πώς θα καταλήξει και τι θα επιφέρει ας πούμε στις παγκόσμιες οικονομίες. Συνεχίζει να υπάρχει το πρόβλημα της αύξησης των τιμών της ενέργειας στις εφοδιαστικές αλυσίδες, που δημιουργεί μια αύξηση του πληθωρισμού. Έτσι περαιτέρω στην πατρίδα μας, διότι είμαστε ενεργειακά πλήρως εξαρτώμενοι πλέον, κύριε Μελά. Και όχι μόνο, θα έλεγα. Και όχι μόνο για αυτό το λόγο. Νομίζω ότι στην πατρίδα μας, επειδή είναι κοινώς γνωστών, παγκοίνως γνωστών μάλλον, ότι στοιχειοδός δεν λειτουργεί αυτό που ονομάζουμε αγορά, ανταγωνιστική αγορά. Όχι ότι λειτουργεί στις ευρωπαϊκές χώρες, αλλά εν πάση περιπτώσει στην Ελλάδα είναι χειρότερα τα πράγματα. Είναι πιο καρτελοποιημένα τα πράγματα. Πιο καρτελοποιημένα. Είναι σχεδόν καρτελοποιημένα. Μάλιστα. Δηλαδή ολιγοπωλιακά και καρτελοποιημένα στην Ελλάδα. Και πολλές φορές ο πληθωρισμός στην Ελλάδα, όχι μόνο τώρα, αλλά και παλαιότερα και σε εποχές ανάπτυξη, πάντα υπήρχε ένας πληθωρισμός, ονομαζόμενος πληθωρισμός κέρδους και όχι πληθωρισμός κόστους, συζήτησης κτλ. Εν πάση περιπτώσει θα το δούμε στην πορεία αυτό πώς θα εξελιχθεί. Εκείνο όμως που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι αυτές οι ανατιμήσεις των τιμών της ενέργειας, του ηλεκτρικού, του φυσικού αερίου, του πετρελαίου, και συνακόλουθα οι τιμές, η άνοδος των τιμών σε βασικά προϊόντα δημιουργούν
μια πίεση στον πληθυσμό και ειδικότερα στον πληθυσμό που έχει χαμηλότερα, που βρίσκεται στα χαμηλότερα εισοδηματικά κριτήρια. Μάλιστα. Και ο οποίος, κύριε Μελά, να πω εγώ ενισχυτικά, ότι δεν είναι πιεσμένος σε χαμηλά εισοδηματικά δεδομένα, πώς να το πω, μια διετία. Είναι μια δεκαετία και βάλε τώρα πιεσμένος, έτσι, οριακά. Σαφέστατα. Mm. Αυτό είναι ακόμα χειρότερο. Αυτό είναι, καλά κάνετε και το είπατε, είναι ακόμα χειρότερο. Δηλαδή όλα αυτά τα οι κατηγορίες του πληθυσμού πιέζονται εδώ και 10 χρόνια, 12 χρόνια, έτσι, στην ουσία, σε αυτή την κατεύθυνση. Το πρόβλημα λοιπόν εδώ είναι ότι ο πληθωρισμός, καταρχάς μια οικονομία η οποία ανακάμπτει σε παγκόσμιο επίπεδο με αυτόν τον τρόπο, μοιραία θα είχε πληθωριστικές πιέσεις, αλλά οι πληθωριστικές πιέσεις αυξήθηκαν με αυτά τα προβλήματα που δημιουργήθηκαν, όπως σας είπα, και τα ξέρετε, από την αύξηση των δημών της ενέργειας και των εφοδιαστικών αλυσίδων. Όλες οι εκτιμήσεις μιλούν ότι αυτές οι πιέσεις θα κρατήσουν τουλάχιστον μέχρι το πρώτο εξάμηνο. Εγώ πιστεύω μέχρι το πρώτο εξάμηνο του 2022 θα έχουμε σίγουρα αυτές τις πιέσεις. Το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι πώς θα αντιμετωπίσει η ελληνική κυβέρνηση, αλλά και οι άλλες κυβερνήσεις, οι ευρωπαϊκές, αυτές τις ανατιμήσεις. Οι άλλες ευρωπαϊκές κυβερνήσεις προχωρούν σε αυξήσεις, σε μειώσεις ειδικών φόρων που αφορούν την ενέργεια. Προχωρούν σε μεγάλα κεφάλαια τα οποία βάζουν στον προϋπολογισμό για να μπορέσουν να επιδοτήσουν τα νοικοκυριά, και επίσης σιγά σιγά φαίνεται ότι υπάρχει και μια συζήτηση για αύξηση των μισθών, δηλαδή του κατώτατου μισθού, παραδείγματος χάρη είδαμε και στη Γερμανία αλλά και σε άλλες χώρες, σε μια προσπάθεια να αντιμετωπιστεί αυτή η αύξηση των τιμών. Εδώ στην Ελλάδα δυστυχώς ακόμα δεν είμαστε σε αυτό το επίπεδο. Η κυβέρνηση δεν φαίνεται να προχωράει προς αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή αυτό το πενιχρό 2% αύξηση του κατώτατου μισθού για το 2022 νομίζω ότι θα το ξανασκεφτεί, και θα το ξανασκεφτεί, διότι δεν αντανακλά τίποτα. Δηλαδή επί της ουσίας, αν ένας πληθωρισμός φτάσει στο 4% και μια παραγωγικότητα αυξηθεί κατά 2%, καταλαβαίνετε ότι το 2% δεν αντιπροσωπεύει ουσιαστικά τίποτα όσον αφορά τον πραγματικό μισθό των εργαζομένων. Λέει εδώ ο συνονόματός σας ο Κώστας, κύριε Μελά. Κύριε Μελά, λέει, η ιστορία στη χώρα έχει δείξει, ιδίως η πρόσφατη, ότι ο πληθωρισμός όταν κάνει την εμφάνισή του σε εμάς, στην ελληνική οικονομία, τότε συνήθως είναι μακροχρόνιος και ανατρεπτικός. Θέλω να σας πω ότι η πορεία του πληθωρισμού, ιδίως τους τελευταίους μήνες, αποκτά μια επιταχυνόμενη τροχιά, που αν συνεχιστεί και το 2022, φοβάμαι ότι ό,τι και να σχεδιάσει θα είναι στον αέρα. Αναρωτιέμαι λοιπόν, και θα ήθελα να μου πείτε, η αύξηση του πληθωρισμού δεν είναι αυτή που θα συμπαρασύρει και τις αποδόσεις των ομολόγων, κάνοντας ακόμη πιο δύσκολη την παράταση του προγράμματος της αγοράς ομολόγων από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα? Κοιτάξτε, σαφέστατα, όταν θα υπάρχει ένας πληθωρισμός, επί της ουσίας, ο τρόπος αντιμετώπισης τους είναι ένας πληθωρισμός ο οποίος θα θεωρηθεί ότι είναι επικίνδυνος για να γίνει συνεχόμενος. Νομισματικά θα έχουμε μια αύξηση των επιτοκίων. Αν θα έχουμε λοιπόν μια αύξηση των επιτοκίων, σημαίνει ότι οι αποδόσεις των ομολόγων θα αυξηθούν και θα πέσουν, να πούμε, οι ονομαστικές τους αξίες. Επομένως, βεβαίως θα έχουμε μια αύξηση των επιτοκίων και μια αύξηση του κόστους δανεισμού για την Ελλάδα. Αλλά ακόμα είμαστε μακριά. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν νομίζω ότι έχει προγραμματίσει για το 2022 καμία τέτοια αύξηση. Και μην αισθανόμαστε ότι αυτός ο πληθωρισμός είναι κάτι τρομακτικό σε μακροοικονομικό επίπεδο. Προσέξτε, λέω σε μακροοικονομικό επίπεδο. Ξέρω ότι τον κόσμο τον απασχολεί τι θα κάνει μπαίνοντας στο παντοπολείο, όμως, το αρτοπείο, το σούπερ μάρκετ. Υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα όσον αφορά, ας πούμε, την αγοραστική δύναμη των νοικοκυριών. Εκεί πρέπει να στραφούν οι κυβερνήσεις και η ελληνική κυβέρνηση. Δηλαδή πώς θα μπορέσει να αυξήσει την αγοραστική δύναμη των εργαζομένων. Δεν μπορεί να κάνει κάτι αυτή τη στιγμή, ας πούμε, εκτός από τη μείωση, ας πούμε, των ειδικών φόρων για την ενέργεια
ή τη μείωση του ΦΠΑ σε διάφορα προϊόντα. Αυτά πρέπει να τα κάνει. Αλλά όλα αυτά, ξέρετε, χτυπάνε και στα δημοσιονομικά αποτελέσματα, στο δημοσιονομικό χώρο. Και αν σκεφτούμε το 2022, σιγά σιγά θα αρχίσουν να μειώνονται ο δημοσιονομικός χώρος, δηλαδή δεν θα έχουμε όλη την ευχαίρεια που είχαμε το 2021 να έχουμε αυτά τα πρωτογενή ελλείμματα της τάξης 7-7,5%, καταλαβαίνω ότι τα πράγματα είναι δύσκολα και από αυτή την πλευρά. Θα δούμε πώς θα εξελίχνουν τα πράγματα. Να σας ρωτήσω με την εμπειρία που έχετε και κυρίως γιατί σας αρέσει να κάνετε μακροχρόνιες προβολές. Τα δίδυμα ελλείμματα δημοσιονομικού και εξωτερικού ισοζυγίου, ο πληθωρισμός και η πορεία του χρέους είναι αυτά που είναι, να το πω έτσι, η φενάκι στις όποιες προοπτικές, ή αυτή καθ' αυτή η ενεργειακή κρίση που μετατρέπεται σε ενεργειακή φτώχεια και περνάει και σε άλλες αλυσίδες παραγωγικές που ενώ φαινόταν ότι μπορεί να την περάσουμε αποκτά πιο σταθερά χαρακτηριστικά ως κρίση? Κοιτάξτε, ο πληθωρισμός είναι μια κατάσταση κατά την οποία έχουμε αύξηση των κόστη τα οποία περνάνε στις τιμές. Μετά οι τιμές περνάνε στους καταναλωτές. Αυτή τη στιγμή τι έχουμε για να είμαστε αντικειμενικοί? Αυτή τη στιγμή κυρίως έχουμε μια αύξηση τα κόστη τα οποία δεν προέρχονται από το μισθολογικό κόστος. Τι είναι αυτά, από πού προέρχονται? Από την αύξηση της ενέργειας κατά κύριο λόγο. Άρα λοιπόν εμείς τι περιμένουμε τώρα, ποιες είναι οι προβλέψεις? Οι προβλέψεις είναι θα τελειώσει αυτό το σοκ της αύξησης των τιμών της ενέργειας σε κάποια περίοδο. Διότι αν τελειώσει αυτό το σοκ, αυτομάτως θα εκλείψει και ο λόγος που δημιουργείται αυτή η κατάσταση. Από εκεί και πέρα, το πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα εξαρτάται από τις κυβερνήσεις και πώς θα ασκήσουν την οικονομική τους πολιτική. Άρα λοιπόν, αυτό το οποίο λένε και οι πολυμερείς οργανισμοί είναι στην ουσία αυτό το σοκ θα εκλείψει, πότε θα εκλείψει? Αυτό υπολογίζεται ότι θα εκλείψει το πρώτο εξάμηνο, παραδείγματος χάρη. Αλλά μέχρι το πρώτο εξάμηνο είναι πολύ μακριά και ακόμα δεν ξέρουμε αν θα συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Βλέπουμε όμως ότι δημιουργεί ορισμένες ενέργειες από τη μεριά των επιχείρησεων. Δηλαδή πολλές επιχειρήσεις σε παγκόσμιο επίπεδο αρχίζουν να επαναπατρίζονται και να δημιουργούν στις χώρες τους, να προσπαθούν να δημιουργήσουν στις χώρες τους παραγωγή, διότι βρέθηκαν μπροστά σε αυτή την στο σπάσιμο της εφοδιαστικής αλυσίδας και σου λέει αυτό το είδος που είχαμε μέχρι τώρα της παγκοσμιοποίησης πρέπει να το βελτιώσουμε. Άρα βλέπουμε ότι υπάρχει μια επαναεθνικοποίηση, να το πω έτσι, των επιχειρήσεων, δηλαδή προσπαθούν πολλές επιχειρήσεις. Αυτό βέβαια δεν ξέρω πόσο χρόνο χρειάζεται, αλλά γενικότερα υπάρχει μια αλλαγή. Εν καταλήξει, για να μην μπερδεύω τον κόσμο, ναι. Εάν το σοκ αυτό διατηρηθεί, δηλαδή το σοκ της ενέργειας και το σοκ των εφοδιαστικών αλυσίδων συνεχιστεί, νομίζω ότι θα έχουμε μια επιτάχυνση του πληθωρισμού. Έχω την εντύπωση ότι όμως δεν θα συνεχιστεί και ούτε ένας πληθωρισμός της τάξης του 2,5% είναι κάτι το τρομακτικό σε μια οικονομία η οποία ανακάμπτει. Να σας πω κάτι και τελευταία να τελειώνω. Έχουμε μια κατάσταση πολύ δύσκολη. Ποια είναι αυτή η δύσκολη κατάσταση? Ότι επί 30 χρόνια έχουμε μια τρομακτική ανισοκατανομή του πλεονάσματος ανάμεσα στα κέρδη και στους μισθούς. Η μισθή συνέχεια πέφτουν ως ποσοστό του ΑΕΠ. Μισό λεπτό για να το πείτε ολοκληρωμένα, κύριε Μελά, διότι μου στέλνει εδώ ο φίλος ο Θανάσης. Μήπως λέει, κύριε Μελά, αυτό το σοκ για την κοινωνία και όχι για την ευημερία των αριθμών δεν πρόκειται να τελειώσει και πάμε σε κοινωνίες υποδοχής, αντοχής, ελαστικότητας, διότι με επιδοματική πολιτική δεν αντιμετωπίζει στην ουσία το πρόβλημα και στην ενέργεια, επειδή αυτό γυρίζει μπούμερανγκ στην οικονομία. Μήπως τελικά αυτό είναι, θα ευημερούν οι αριθμοί, οι δείκτες, η ανάπτυξη για ολίγους, αλλά οι πολλοί θα είναι σε μια αποδοχή και αντοχή μέχρι ελαστικότητα? Πέστε στον αγαπητό φίλο, το Θανάση, ναι, ότι επί 30 χρόνια ζούμε αυτή την κατάσταση. Δεν είναι κάτι το τωρινό. Αυτό το οποίο περιγράφει είναι τουλάχιστον 30 με 35 χρόνια. Δηλαδή αυτό που ονομάζομαι παγκοσμιοποίηση επί της ουσίας, όπως το είπα και προηγουμένως, άμα κοιτάξετε θα δείτε ότι υπάρχει μια τεράστια ανισοκατανομή των εισοδημάτων. Δηλαδή οι πλούσιοι γίνονται πλουσιότεροι και οι φτωχοί γίνονται φτωχότεροι.
τουλάχιστον όσον αφορά τις χώρες της Δύσης και τις ΗΠΑ της Αμερικής. Γίνονται φτωχότεροι. Άρα λοιπόν όλο αυτό το οικονομικό υπόδειγμα το οποίο ζούμε εδώ και 30 και 35 χρόνια σαφέστατα λειτουργεί με αυτά τα χαρακτηριστικά που είπε ο αγαπητός φίλος. Δεν είναι κάτι νέο. Το θέμα είναι ότι τώρα έχουμε να αντιμετωπίσουμε το νέο που προέρχεται από μια πολύ συγκυριακή κρίση. Εάν αυτή είναι συγκυριακή, θα το ξεπεράσουμε και θα συνεχίσουμε να ζούμε με τον τρόπο που ζούσαμε 35 χρόνια, εκτός εάν οι πολιτικές αρχηγεσίες της Ευρώπης και των ΗΠΑ επιχειρήσουν να κάνουν κάτι το διαφορετικό. Δύσκολο, αλλά ήδη κάτι γίνεται. Πολύ λίγο, αλλά κάτι φαίνεται ότι αρχίζει να γίνεται. Δηλαδή μια αύξηση των μισθών, τον κατώτατο μισθό στις ΗΠΑ, δαπάνες μεγάλες ας πούμε για δημόσια έργα, για την παιδεία και τα λοιπά. Όλα αυτά δείχνουν ότι υπάρχει μια ελάχιστη στροφή σε σχέση με την προηγούμενη κατάσταση. Αυτό δεν σημαίνει ότι μπαίνουμε σε ένα νέο οικονομικό υπόδειγμα κατά την άποψή μου, αλλά εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι αρχίζουν να καταλαβαίνουν ότι αυτό το υπόδειγμα το οποίο ζήσαμε δεν μπορεί να λειτουργήσει στη συνέχεια. Θα δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Θα κλείσουμε ως εξής. Θα πάω σε μια ευαίσθητη για σας χορδή, γιατί χρόνια γράφεται επί τούτου. Κοιτάξτε, φαίνεται σε δείκτες να πηγαίνουμε και το 22, είπαμε ποια είναι τα αγκάθια, αλλά σε ισχυρούς ρυθμούς ανάπτυξης. Με ρωτάει εδώ πολλοί κόσμος, ποια ανάπτυξη όμως, γιατί έχουμε ακούσει πολλές φορές τον κύριο Μελά να λέει ότι πρέπει να τη βάλουμε κάτω και αυτή να δούμε. Ποια ανάπτυξη είναι ανάπτυξη, μου λέει κάποιος εδώ πέρα, ο τζόγος και το καζίνο που είναι μια μεγάλη επένδυση. Έχει δίκιο. Έχω αρθρογραφήσει και τέλα πρόσφατα, χτες, προχτές, αντιπροχτές, ότι αν κάνουμε μια πολύ προσεκτική μελέτη και της ανάκαμψης του 2021. Δεν μπορούμε να είμαστε το 2022 ακόμα, δηλαδή με τα στοιχεία τα εμπειρικά τα οποία έχουμε, βλέπουμε πάλι ότι ο ακαθάριστος σχηματισμός κεφαλαίου που αυξήθηκε κατά 2 δισεκατομμύρια το πρώτο 9 μήνο, επί της ουσίας οι κατοικίες είναι αυτές οι οποίες έχουν το πάνω χέρι. Άρα στην ουσία όλα αυτά τα οποία λέγονται ότι αλλάζει η παραγωγική της οικονομίας και πάει λέγοντας, νομίζω ότι δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Επίσης έχω αρθρογραφήσει, υπάρχει στοιχεία της Ελστάτ, της Eurostat, η ψηφιοποίηση των επιχειρήσεων στην Ελλάδα είναι πάνω, είναι κάτω, είναι η τελευταία, δηλαδή είναι λίγο πάνω από τη Βουλγαρία και τη Ρουμανία, και μάλιστα για μικρομεσαίες επιχειρήσεις πάνω από 10 ανθρώπους. Αν σκεφτείτε ότι στην Ελλάδα υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλος αριθμός επιχειρήσεων με κάτω από 10 ανθρώπους, καταλαβαίνετε ότι τα στοιχεία θα είναι χειρότερα. Άρα αντί να έχουμε πολιτικές ρητορίες ένθεν και εκείθεν, νομίζω ότι καλύτερο είναι να κοιτάξουμε λίγο τα στοιχεία και να πούμε την πραγματικότητα στον κόσμο. Πριν σας αποχαιρετήσω, κοιτάξτε τώρα, συζητάμε για την ενεργειακή κρίση και την καθημερινότητα. Ας ελπίσω ότι είναι ένα καθαρό ατύχημα, διότι πριν από λίγο ήρθε η είδηση από το Καματερό. Νεκρά εντοπίστηκαν 2 παιδιά 12 και 13 ετών στο δώμα διόρροφης κατοικίας, ενώ το άλλο αδερφάκι τους 2 ετών δίνει μάχη για να κρατηθεί στη ζωή, έχοντας υποστεί σοβαρά εγκάβματα. Θέλω να ελπίζω δεν έκανα μαγκάλι, κύριε Μελά μου. Μακάρι και να είναι. Τι μακάρι, χάθηκαν 2 παιδιά. Αλλά τέλος πάντων, να πεις ότι ρε παιδί μου, δεν είναι η ενεργειακή φτώχεια η βασικότερη αιτία. Αυτό έστω ας κρατήσω. Θα υπάρχει ενεργειακή φτώχεια στην Ελλάδα. Δηλαδή, σαφέστατα θα υπάρχει. Δηλαδή, τα νοικοκυριά τα βγάζουν πέρα δύσκολα. Αυτό δεν το συζητάμε. Και εδώ νομίζω ότι η κυβέρνηση πρέπει να κάνει πολύ περισσότερα από αυτά που έχει κάνει μέχρι τώρα. Και επίσης η Ευρωπαϊκή Ένωση θα έπρεπε να κάνει, αλλά δυστυχώς σας το λέω και αυτό, δεν κάνει. Δηλαδή πάλι υπάρχει διάσταση ανάμεσα στις βόρειες χώρες και στις νότιες χώρες. Η Ιταλία και η Γαλλία έχουν κάνει πρόταση για αλλαγή των κανόνων προμήθειας του φυσικού αερίου. Θα συζητηθεί τώρα πότε είναι η σύνοδος, 20 μηνός, πότε είναι η σύνοδος. Αφού το ρίξαν όλοι μαζί στο χρηματιστήριο. Οι βόρειοι
δεν θέλουν να τα ακούσουν καθόλου με αρχηγό τη Γερμανία. Τώρα κατά το χρηματιστήριο έχετε απόλυτα δίκιο. Δεν το συζητήσουμε, αλλά να μην λέμε ότι είμαστε ο Πούτιν σε όλα, γιατί έλεγε πάρτε σταθερές τιμές. Μετά κορόιδο ήταν, αφού το ρίξαμε εμείς στο χρηματιστήριο, πάρτε να έχετε. Λοιπόν, κύριε Μελά, ευχαριστώ πάρα πολύ για μια φορά ακόμη. Καλή σας ημέρα.